Να πάμε εκδρομή με αυτό. Ακούστε τους τι λένε οι νέοι άνθρωποι. Θεωρούν οι ίδιες οικογένειες βασικά. Από τα παλιά χρόνια Καραμαλής, Παπανδρέου το ίδιο είναι. Μια φορά να αλλάξει αυτό, να βγει ένα άλλο κόμμα και να ξεσυγκροτεί ο κόσμος. Γιος του μπορεί να ήταν και βγαίνει και το σκοτώνει. Εμείς οι μαθητές είμαστε εξοργισμένοι, γιατί βλέπουμε από την κοινωνία και από το κράτος ότι δεν μας σέβονται. Ζητάμε την παραδειγματική τιμωρία των ενόχων, αυτών των δολοφόνων. Και κατά τρίτον, ζητάμε να πέσει η κυβέρνηση, η οποία είναι μια κυβέρνηση δολοφόνων. Το μήνυμά μου είναι ότι όσο η αστυνομία καλύπτει και καλύπτεται από την εκάστοτε κυβέρνηση, όποια και να είναι αυτή, θα καταλήγουμε σε δολοφονίες. Μίσος, την εξουσία, την περισσότερο έθρα. Αυτό πράγμα με ματσάτισε ακόμη περισσότερο. Αυτό ήταν μόνο η αφορμή. Είναι τόσα τα προβλήματα, χιλιάδες. Ξεκινώντας από τη φτώχεια μέχρι το εκπαιδευτικό, μέχρι και τα όνειρά μας που δεν υπάρχουν. Και γι' αυτό βγαίνουμε στον δρόμο. Αλέξη ήταν απλά η αφορμή. Δεν υπάρχει πια δημόσια δωρεάν παιδεία. Μας στέλνουνε, αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε στα φροντιστήρια που εκεί δίνουμε ακόμα περισσότερα χρήματα. Τι είναι αυτά? Οι δημοσιογράφοι κάνουν ό,τι γουστάρουν για να πουλήσουν. Οι πολιτικοί ξεχνιούνται τα καμώματά τους. Πίσω από τις κάμερες υπάρχουν πολλά παιδιά που έχουν να πούνε πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν πιάνουν γιατί καταδικάζουν το ρόλο που παίζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αυτήν την εποχή. Εγώ θέλω να πω ότι μπροστά σε ένα πάσαρι και σε κάθε κλιματεία είναι κότες. Έρχονται μετά από 45 λεπτά και στα 15 χρόνια έρχονται, σπρώχνουν, βρίζουν και χτυπάνε. Δεν έφταγε σε τίποτα! Και όπως λέει και ο παππούς μου, Χρόνια πέρασαν και δεν κάνατε τίποτα. Τώρα περιμένετε να γίνουν όλα αυτά. Τώρα που κοντεύετε να πέσετε ως κόμμα και ως κυβέρνηση, που διαλύεστε ο ένας μετά τον άλλον, τώρα που έχει σκοτωθεί ένα παιδί, άλλα είναι μαυρισμένο στο νοσοκομείο από το ξύλο, οι αστυνομικοί κατεβήκαμε στην πορεία και μας φωνάζανε «Ελάτε μωρί λουλού και αδερφάρες» και μας προκαλούσαν να πάμε για να μας χτυπήσουν με τα δακρυγόνα. Τώρα περιμένετε που πέθανε ένα παιδάκι 15 χρονών. Πόσα χρόνια δεν έχετε κάνει τίποτα. Ντροπή σας. Να ντρέπεστε που βγαίνετε στην τηλεόραση και δείχνετε τέτοια παραδείγματα. Όμως θέλω να διατηρήσεις την ψυχραιμία σου γιατί χάνεις το δίκιο σου. όχι κύριε Παπαδάκη. Όχι κύριε Παπαδάκη, δεν κάνει το δίκιο της. Γιατί κάνει το δίκιο της? Γιατί δάκρυσε? Απαγορεύεται μια νέα γενιά να δακρύσει? Και οι φίλοι μας. Καλησπέρα. Και εγώ είμαι από το 6ο Γυναικολύκειο της Νέας Σμύρνης. Θέλω να πω ότι το προηγούμενο καλοκαίρι κάψανε μια ολόκληρη Πελοπόννησο για να καλύψουν ένα Ζαχόπουλο. Φέτος, με τη δολοφονία, με την εμψυχρό εκτέλεση του Αλέξανδρου, καλύψανε το βατοπέδι τους, όπως καλύπτουν τα πάντα, τα ομόλογα, και η κυβέρνηση έχει αποφεληθεί απίστευτα από αυτά που γίνονται. Αυτό που θέλω να πω είναι ένα πραγματικό γεγονός. Στις καθημερινές πορείες που λαμβάνουν χώρα τις τελευταίες μέρες στην Αθήνα παρευρέθησαν κάποια άτομα από το σχολείο μας. Οπότε ένας αστυνομικός των ΜΑΤ, πλησιάζοντας μια κοπέλα, της διατύπωσε μια πολύ εύλογη, κατά τη γνώμη μου, η απορία του ήταν πάρα πολύ εύλογη. Πού είναι ο Αλέξης ο ΑΕΟ? Μάλιστα. Αυτό της είπε. Και στη συνέχεια, όταν η συμμαθήτριά μου του απάντησε, φυσικά με κάποια σύμβριση όπως καταλαβαίνετε, ο αστυνομικός την κλώτσισε. Ακόμα λοιπόν και μετά το θάνατο του Αλέξη, τα έκτροπα και οι βιοπραγίες από τα όργανα του κράτους που υποτίθεται ότι είναι για να μας προστατεύουν, συνεχίζονται. Και κανείς δεν τους ελέγχει. Αυτό που θέλω να πω για να τελειώσω είναι να δώσω αρχικά συγχαρητήρια στον κύριο Κακλαμάνη. Το δέντρο του είναι απίστευτο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι φοβερό το δέντρο του, ακόμα πιο κακόγουστο από το προηγούμενο. Και να πω ότι πιστεύω πως η σφαίρα χτύπησε λάθος Αλέξη.